Γεια σας! Ποια είναι η πιο συμπαθητική παρουσιάστρια κατά εσέ? Δανάη Μπάρκ, σίγουρα. Θα πω τη φίλη μου τη Ζήνα την Κουτσελίνη. Θα πω και την Ζαρίφη. Σε κάλεσαν στο Big Brother. Μας κάλεσαν, αγάπη, μας κάλεσαν. Εμένα με κάλεσαν, ναι. Ποια διάσημη σου έχει στείλει μήνυμα? Αν θες περιέγραψε τον team. Ψηλός, με μουσια, τατουάζ και είναι τράπερ. Ή τάπερ, ξέρω. Εγώ θα πω ηθοποιός ή ηθοποιός. Σας παρακαλώ, αγάπη. Τι στιγματισμός είναι αυτός? Σας έχουν καλέσει σε άλλα reality? Εννοείται. Ναι. Σε Ναι, ποια? με έχουν καλέσει στο Survivor, Ευχαριστώ. στο Τη φάρμα. Power of Love, όχι στη φάρμα, στο Power Α. of Love και τώρα στο Big Brother. Σε ποιο βάλει το ναι. Εμένα όχι σε αυτά τα τρία. Σε ποια εκπομπή δεν θα πήγαινες καλεσμένος? Του ήρθε τώρα αυτό? Αυτό είναι δύσκολο. Γιώργος Λιάγκας. Θα πω. Το ίδιο νομίζω θα πεις. Δεν ξέρω. Δεν θα πήγαινα καλεσμένος. Ναι, πρέπει να ταιριάζει λίγο θεωρώ με το κλίμα της εκπομπής. Όχι, Ξέρω εγώ. να πω ας πούμε ότι δεν θα πήγαινα σε reality, δεν θα πήγαινα μάλλον σε reality, δεν λέω ποτέ, αλλά τώρα δεν θα ξαναπήγαινα ίσως κάπου που δεν πέρασα καλά. Κάπου δεν μ' αρέσει. καλά. Η απάντησή σου είναι πολύ. Ναι, αυτό. Θέλω να λύσω ονόματα εδώ πέρα. Δεν Είμαι στα μπορώ, εκπομπές. ναι, δεν μπορώ. Ναι. Θα κατέβαινες σε εκλογές? Ως τι? Ως υποψήφιος φαντάζομαι. Ψήφιος. Με τι? Με τι δεν θα πω, αλλά μπορεί, ξέρω εγώ στο μέλλον το μπορούσε. Τι Εσύ. θα βγάλω, ενώ ότι τρώω τα κουνέλια, ας πούμε, τι θα βγάλω. Εντάξει, δεν ξέρω. Όχι, δεν είναι το στυλ μου, εσένα εντάξει, ναι, σχολείς. 3 πράγματα που κοιτάτε σαν έναν άνθρωπο. Καλοσύνη, ευγένεια και εμφάνιση. Εμφάνιση, λεφτά, χιούμορ. Πες σε σειρά 4 πρόσωπα που συμπαθείς, αναγνωρίσιμους. Ξεκίνα. Κοίτα, το συμπαθώ τώρα δεν είναι λίγο πιο. Το συμπαθώ. Αν μου λέγεις το ερωτικό αγάπη, θα με Συμπαθώ σου λέει. Συμπαθώ. Συμπαθώ πολύ την Αναστασία, την τραγουδίστρια. Εντάξει, θα σου πω τώρα, το πάω και γενικά. Τζούλια Γκλίτερ, εντάξει, κολλητή μου θα σου πω. Και τη Γιούσεφ συμπαθώ, που είναι και συνεργάτηδά μου. Τον άλλο που έχω συνεργαστεί. Θα σου πω και με τον συγχωρεμένο, τον Χάρη Κωστόπουλο. Έκανα πολύ ωραία συνεργασία. Τραγουδιστή. Εγώ θα πω Άτζη Σαμίου, αγαπημένη. Θα πω, να σκεφτώ, περίμενε. Τη Ζήνα την Κουτσελίνη δεν μπορώ να την... Εντάξει, ναι. Την αγαπώ, Ναι. δεν είναι φιλαράκι. Τη Μαρία την Αναστασοπούλου. Και την Κατερίνα Ζαρίφη. Πεθαίνω. Επιτρέπετε να πω κάνα 2 ακόμα που έχω έτσι και... Ναι. Την Άννα τη Ζιρδέλη. Γεια σου ρε Άννα! Έλα αγάπη! Την Άννα τη Ζιρδέλη. Και θα πω... Θα πω. Ναι. Θα πω και τη Ρία Ελληνίδου. Πεθαίνω. Σε ποιες εκπομπές Έπρεπε να πούμε θα και το τραγούδι τώρα, δεν ξαναπήγαινες? Σε ποιες εκπομπές θα ξαναπήγαινες? Παιδιά, με έχουν πάρει από αρκετές εκπομπές και μετά το Λαδέξ Ταλέντο δεν πήγα σε καμία. Σε ποια θα πήγαινες προφανώς? Εντάξει, ήταν να πάω στο Μουτσινά, καλό μεσημεράκι. Αγαπώ. Αυτό. Εγώ θα πήγαινα ξανά, στη Ζήνα, θα πήγαινα σίγουρα στη Ζαρίφη, Κατερινάκη, θα πήγαινα στην Τατιάνα, στη Στεφανίδου, πέρασα υπέροχα, Άλλο ύφος. εξαιρετική. Και στη Μαρία την Αναστασοπούλου.